ξέρουν όλοι στην Αγγλία. Πότε. Τα μηχανάκια. Το ρέιτζι πάρει και αυτά. Λούς, πώς έχετε τις μάχες του εδώ. Τι άμα δεν στο YouTube, θα δείτε travel μότο και αυτό που θα δείτε σήμερα το trailer στο travel μότο είναι το δικό σας. Το κάναμε unboxing, ναι, έχει έρθει. Την εκείνη τώρα την Τετάρτη με πέμπτη το διάβολο είναι φεύγω λειτουργούνε, μετά Δευτέρα είναι κλειστά, Τρίτη είναι κλειστά και στο Τρίκαλα και λοιπόν είναι Τετάρτη πέμπτη. Εντάξει. Ναι, έχω την ευχή σε αυτά τα πάντα. Εντάξει. Αλλά αν θέλετε να το δείτε, το βλέπετε σήμερα στο travel mode, εντάξει, στο YouTube. Okay.